Η πρωτεύουσα της Γαλλίας ντύθηκε με τα καλά της για να υποδεχτεί τους επισκέπτες από όλο τον κόσμο. Μπορεί το Παρίσι να είναι μία από τις ομορφότερες πόλεις του κόσμου, όμως ούτε ο πύργος του Άιφελ, ούτε το Λούβρο, ούτε καν η ίδια η Σαμς-Ελιζέ ήταν η αιτία αυτής της κοσμοσυρωής. Το σαλόνι αυτοκινήτου του 2010 ήταν ο δυνατός πόλος έλξης χιλιάδων επισκεπτών, οι οποίοι είδαν από κοντά ό,τι νεότερο είχε να παρουσιάσει μέχρι τότε η αυτοκίνηση. Και λέμε μέχρι τότε, καθώς η τεχνολογία εξελίσσεται καθημερινά και οι παίκτες σε αυτό το παιχνίδι είναι πάρα πολλοί. Όλο και περισσότεροι πάντως αποκτούν οικολογική συνείδηση, προτείνοντας ηλεκτρικά αυτοκίνητα, απλά αυτοκίνητα για καθημερινούς οδηγούς ή πανίσχυρα ηλεκτρικά supercars. Πολλές ήταν οι πρεμιέρες της έκθεσης. Είδαμε νέα ή και αναβαθμισμένα μοντέλα αυτοκινήτων, είδαμε επίσης τα οράματα των εταιριών για τη μελλοντική αυτοκίνηση, για την αντικατάσταση των κλασικών πρατηρίων βενζίνης με πρατήρια αλλαγής μπαταριών και πολλά άλλα. Και όλα αυτά συντροφιά με υπέροχο γαλλικό κρασί και όμορφες βραδινές βόλτες στην πόλη του φωτός. Ξεκινήσουμε με το stand της BMW. Η X3 έφτασε πλέον στη δεύτερη γενιά της. Κατασκευασμένη πάνω στο πάτωμα της σειράς 3, η νέα X3 μεγαλύτερη, ελαφρύτερη κατά 25 κιλά και εφοδιασμένη αρχικά με δύο κινητήρες, ένα βενζίνης και ένα πετρελαίου. Η έκδοση X-Drive 35i φοράει έναν 3 εξακύλινδρο σε σειρά turbo κινητήρα με απόδοση 306 ύπους και 40 κιλά ροπής, ενώ η X-Drive 20D διαθέτει ένα turbo diesel κινητήρα 2 λίτρων με 184 ύπους και 38 κιλά ροπής. Αναμένεται και η X-Drive 23D, η οποία θα έχει έναν 2 λίτρο turbo diesel απόδοσης 204 ύπων, καθώς και η έκδοση Active Hybrid. Και το 6 Series Concept έκανε παγκόσμιο ντεμπούτο στο Παρίσι. Το πρωτότυπο, στο οποίο θα βασιστεί η νέα σειρά 6, διαθέτει τη νέα γκρίλια της εταιρείας, φωτιστικά σώματα τεχνολογίας LED, ζάντες 20 ιντσών και μεγάλη γυάλινη οροφή. Στο εσωτερικό η πολυτέλεια είναι εμφανής. Η οθόνη 10,2 ιντσών, τα 16 παρακαλώ ηχεία της Bang & Olufsen που θα εκτιμήσουν δεόντως οι φίλοι του καλού ήχου, οι δερμάτινες επενδύσεις οι οποίες συνδυάζονται με ξύλινες επιφάνειες και μαύρα γυαλιστερά διακοσμητικά. Από μηχανικής πλευράς οι Βαβαροί δεν αποκάλυψαν λεπτομέρειες. Η έκδοση παραγωγής αναμένεται να βγει στην αγορά το 2011 τόσο με εξακύλινδρους όσο και με V8 κινητήρες, ενώ η ανοιχτή έκδοση με τη μαλακή αναδιπλούμενη οροφή θα βγει στα τέλη του 2011. Όσο αφορά την M6, αυτή αναμένεται να βγει στην παραγωγή το 2012 και θα εφοδιάζεται με ένα κινητήρα 4,4 λίτρων V8 με 550 ύπους απόδοση. Reflect who I am, a loser and a winner, the king of Siam, my Siamese twin, alone on the river, mirror kisses, lips like sugar, sugar kisses. Το Aveo RS Concept είναι η βάση για το νέο Aveo της Chevrolet που παρουσιάστηκε και αυτό στην έκθεση του Παρισιού. Βασισμένο στο νέο μικρό της Chevrolet, διαθέτει επιθετική σχεδίαση προφυλακτήρα, χρωμιωμένα διακοσμητικά και κρυφές χειρολαβές για τις πίσω πόρτες. Το εσωτερικό του είναι το μεγαλύτερο της κατηγορίας χάρη στο νέο μακρύτερο και φαρδύτερο σασί, ενώ ο πίνακας οργάνων ακολουθεί τη σχεδιαστική γραμμή που είδαμε και στο Spark. Και το ανανεωμένο Captiva παρουσιάστηκε στο Παρίσι. Είναι εμφανής η αλλαγή του στιλιστικού κόνσεπτ όπως και στο Aveo άλλωστε. Νέα φωτιστικά σώματα εμπρός με διπλούς προβολείς,
νέος προφυλακτήρας με ενσωματωμένη την καινούρια μάσκα και το μεγάλο σήμα της Chevrolet, ενώ νέο είναι και το εμπρόστιο καπό. Θα υπάρχουν 4 κινητήρες στο νέο Captiva, 2 βενζίνης, 2,4 και 3 λίτρων αντίστοιχα και επίσης 2 νέοι 2,2 λίτρων diesel τεχνολογίας Common Rail Turbo. Το πιο ισχυρό σύνολο είναι ο νέος 3 λίτρος κινητήρας V6 που παράγει 258 ύπους, ενώ ο 2,4 με μεταβλητό χρονισμό βαλβίδων αποδίδει 171 ύπους. Οι εκδόσεις diesel αποδίδουν 163 και 184 ύπους αντίστοιχα. Όλοι οι κινητήρες μπορούν να συνδυαστούν με τετρακίνηση ή κίνηση στους εμπρός τροχούς, ενώ όλους τους κινητήρες θα τους συνοδεύει το στάνταρ εξατάχητο κυβότιο, χειροκίνητο ή αυτόματο. Εσωτερικά τέλος διατηρείται η επταθέσια διάταξη για τα καθίσματα, ενώ νέες ταπετσαρίες και υφάσματα επενδύουν το εσωτερικό του αυτοκινήτου. Επαιτειακή έκθεση του Παρισιού για την Jaguar, η οποία παρουσίασε μεταξύ άλλων το CX-75. Εκτός από το προφανές extreme design, αυτό που πραγματικά κάνει τη CX-75 να ξεχωρίζει είναι το πειραματικό κινητήριο σύνολο. Στο διθέσιο πρωτότυπο των 4,6 μέτρων δίνουν κίνηση 4 ηλεκτροκινητήρες, ένα σε κάθε τροχό, απόδοσης 195 ύπων έκαστος και συνδυασμένης απόδοσης 780 ύπων και 160 κιλών ροπής. Τα 100 χιλιόμετρα αποστάση έρχονται σε 3,4 δευτερόλεπτα, τα 160 χιλιόμετρα την ώρα σε 5,5 δευτερόλεπτα, ενώ αν συνεχίσει ο οδηγός να πατάει τον γκάζι, φτάνει την τελική των 300 χιλιόμετρων την ώρα, σε μόλις 15,7 δευτερόλεπτα, χρόνος καλύτερος και από τα καλύτερα supercars που κυκλοφορούν σήμερα. Και όλα αυτά με μηδενικές εκπομπές ρήπων. Εντυπωσιαστήκατε? Ακούστε και αυτό. Η CX-75 μπορεί να κινηθεί βασισμένη μόνο στους ηλεκτροκινητήρες της για περίπου 100 χιλιόμετρα. 2 τουρμπίνες καλά ακούσατε, που καίνε diesel, βιοκαύσιμο, συμπιεσμένο φυσικό αέριο ή LPG, υγραέριο δηλαδή, και που παράγουν 190 ύπους στις 80.000 στροφές παρακαλώ ανά λεπτό, βοηθούν είτε στη φόρτιση των μπαταριών είτε στη βελτιστοποίηση των επιδόσεων. Λεπτομέρειες στην αναλυτική παρουσίαση του μοντέλου σε άλλη εκπομπή. Πάμε στη Maserati. Η Gran Turismo MC Stradale είναι το ταχύτερο, ελαφρύτερο και δυνατότερο αυτοκίνητο στην γκάμα της Maserati. Στιλιστικά διαθέτει νέο αεροδυναμικό body kit με επιθετικούς προφυλακτήρες εμπρός και πίσω που βελτιώνουν την κάθετη αεροδυναμική πίεση και μετατοπισμένες εξατμίσεις στο κέντρο και ψηλά σε σχέση με την απλή. Ο κινητήρας με το οποίο εφοδιάζεται το μοντέλο έχει χωρητικότητα 4,7 λίτρα με διάταξη V10 και απόδοση 450 ύπους, ενώ η ροπή του μεταφράζεται σε 51 κιλά. Είναι ελαφρύτερη, δυνατότερη και έχει περισσότερη ροπή από την Gran Turismo S. Η μέγιστη ταχύτητα είναι 300 χιλιόμετρα την ώρα. Ουσιαστικά το μοντέλο αποτελεί το πρώτο διθέσιο αυτοκίνητο παραγωγής της Maserati. Αφήνουμε για λίγο τα supercars και πάμε στην Opel. Το Astra Sports Tourer 2011 αποτελεί την wagon έκδοση του νέου Astra. Μια πλειάδα κινητήρων, 8 τον αριθμό, 4 βενζίνης και 4 πετρελαίου, με την υποδύναμή τους να κυμαίνεται από 95 έως 180 ύπους, πλαισιώνουν το νέο μοντέλο. Η Opel τοποθέτησε στο Astra Sports Tourer ένα νέο 1400 turbo diesel που θα είναι διαθέσιμο σε 2 εκδόσεις, 120 και 140 ύπων. Η κίνηση μεταφέρεται στους εμπρός τροχούς μέσω ενός εξατάχητου χειροκίνητου κυβωτίου, ενώ σε μερικά μοντέλα θα είναι διαθέσιμο και εξατάχητο αυτόματο. Χάρη της μειωμένης κατανάλωσης καυσίμου υπάρχει Shift Indicator, κάτι που είναι όλο και πιο δημοφιλές σε πολλές μάρκες αυτοκινήτων. Το Shift Indicator θυμίζουμε πως είναι το σύστημα που σας προειδοποιεί για το πότε πρέπει να αλλάξετε σχέση στο κυβότιο ταχυτήτων. Επίσης, όλα τα μοντέλα θα διαθέτουν σύστημα Start and Stop για επιπλέον μείωση της κατανάλωσης όταν το αυτοκίνητο είναι σταματημένο, για παράδειγμα στα φανάρια. Οι σχεδιαστικές γραμμές θυμίζουν έντονα το Insignia. Ο χώρος αποσκευών κυμαίνεται από 500 έως 1550 λίτρα με την αναδίπλωση των πίσω καθισμάτων. Επίσης υπήρχε το Opel GTC Paris Concept, το οποίο είναι το πρωτότυπο των Γερμανών, στο οποίο θα βασιστεί η τρίθυρη έκδοση του νέου Astra. Το αυτοκίνητο εφοδιάζεται με ένα τετρακύλινδρο δίλιτρο turbo κινητήρα τεχνολογίας του InScroll, άμεσου ψεκασμού, εφοδιασμένος με σύστημα Start and Stop με απόδοση 290 ύπους. Η κίνηση μεταφέρεται στον εμπρός άξονα μέσω ενός εξατάχητου χειροκίνητου κυβωτίου και περνά ομαλά στον δρόμο χάρη στο μπλοκέ διαφορικό περιορισμένης ολίσθησης που τοποθετήθηκε στο νέο αυτοκίνητο.
Αν νομίζετε ότι παρατήσαμε τα Supercars, είστε γελασμένοι. Γνωρίσαμε λοιπόν από κοντά τη νέα 911 GT2 RS. Το υπεραυτοκίνητο της Porsche ζυγίζει 1370 κιλά και αποδίδει 620 ύπους. Με αναλογία 2,21 κιλά ανά ύπο, η GT2 RS κάνει τα 0-100 σε 3,5 δευτερόλεπτα, τα 0-200 σε 9,8 και πάει λέγοντας. Η τελική του ταχύτητα ξεπερνάει τα 330 χιλιόμετρα. Εννοείται πως είναι εξοπλισμένο με ό,τι καλύτερο έχει η Porsche αυτή τη στιγμή, όπως για παράδειγμα την ενεργή ανάρτηση της Porsche PASM. Η 911 GTS είναι η έκδοση που μπαίνει ανάμεσα στις Carrera S και 911 GT3. Τα specs είναι άκρως ενδιαφέροντα. 3,8 λίτρα, boxer κινητήρας, ο οποίος αποδίδει 408 ύπους. Τα 0-100 έρχονται σε 4,2 δευτερόλεπτα, ενώ έχει τελική ταχύτητα 306 χιλιόμετρα την ώρα. Η κατανάλωση για αυτοκίνητο Porsche είναι πολύ χαμηλή, 10,2 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα με τη χρήση του κυβωτίου PDK, ενώ οι εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα ανέρχονται στα 240 γραμμάρια ανά χιλιόμετρο. Παρουσιάστηκε και η 911 Speedster. Είναι η συλλεκτική έκδοση της 911, η οποία έκανε τον ντεμπούτο της στη γαλλική πρωτεύουσα. Σχεδιασμένη για τον εορτασμό των 25ων γενεθλίων της Porsche Exclusive, η νέα πρόταση της γερμανικής εταιρείας βασίζεται στην 911 GTS. Με κινητήρα 3,8 λίτρων boxer με απόδοση 400 ύπους και 42 κιλά ροπής. Το αυτοκίνητο έχει στάνταρ εξοπλισμό, το κυβότιο ταχυτήτων διπλού συμπλέκτη PDK. Άλλα χαρακτηριστικά είναι το διαφορικό περιορισμένης ολίσθησης, μεταβαλλόμενης σκληρότητας αμορτισέρ και κάρμπον κεραμικά φρένα. Η Renault παρουσίασε το πλήρως ηλεκτρικό πρωτότυπο Desir. Το Desir είναι το πρώτο δημιούργημα του νέου σχεδιαστή της εταιρείας και είναι αρκετά φουτουριστικό. Ο ηλεκτροκινητήρας έχει απόδοση 110 kW που αντιστοιχεί σε 150 ύπους με 23 κιλά ροπής και οι μπαταρίες ιόντων λιθίου του δίνουν αυτονομία 160 χιλιόμετρα, όπου μπορεί να αυξηθεί κατά 130 χιλιόμετρα μετά από 20 λεπτά φόρτισης μέσω του συστήματος Quick Charge. Οι επιδόσεις του αυτοκινήτου είναι πολύ καλές, στα 0-100 έρχονται σε 5 δευτερόλεπτα και η τελική του αγγίζει τα 180 χιλιόμετρα την ώρα. Renault Zoe. Άλλο ένα γυναικείο όνομα, ελληνικότατο μάλιστα, από τους Γάλλους. Θα αποτελέσει τον αντικαταστάτη της άλλης γυναικείας παρουσίας των Γάλλων, της Clio, στο μέλλον. Ο αντικαταστάτης του Clio λοιπόν, με μήκος 4,1 μέτρα, έχει δυνατό μοτέρ που παράγει 80 άλογα και 22 κιλά ροπής. Το Zoe μπορεί να αναπτύξει τελική ταχύτητα 135 χιλιόμετρων την ώρα, ενώ κάνει τα 0-100 σε μόλις 8,1 δευτερόλεπτα. Τιμή απίστευτα καλή για ένα αυτοκίνητο μόλις 80 ύπων, όμως πραγματική όταν αναφέρεσαι σε ηλεκτροκίνηση. Οι μπαταρίες τέλος ιόντων λιθίου του δίνουν αυτονομία 161 χιλιόμετρων. Θα κλείσουμε με τη Volvo, η οποία παρουσίασε το V60, το οποίο βασίζεται στο S60 και αποτελεί τη Station Wagon έκδοσή του. Στο εσωτερικό τα βλέμματα μαγνητίζει, η οθόνη 5 ιντσών, οι ξύλινες επενδύσεις με το χώρο αποσκευών να ανέρχεται στα 430 λίτρα. Παράλληλα η εταιρεία παρουσίασε και τις εκδόσεις R-Design, εκδόσεις των S60 και των V60. Όπως φανερώνει και το όνομά του, αποτελεί το Sport πακέτο, το οποίο διαθέτει επανασχεδιασμένη γκρίλια, νέους προφυλακτήρες, διαχύτη και ζάντες 18 ιντσών. Προσθήκες όπως η μπάρα στους θόλους του αυτοκινήτου στο χώρο της μηχανής, κοντύτερα ελαττήρια κατά 15 χιλιοστά και σκληρότερες αναρτήσεις κατά 20% δίνουν μια διαφορετική αίσθηση στην οδική συμπεριφορά. Τα ηλεκτρονικά κάνουν και εδώ την εμφάνισή τους με το σύστημα Corner Traction Control, το οποίο ρυθμίζει τη ροπή κατά τέτοιο τρόπο ώστε να μειωθεί η υποστροφή. Το πακέτο θα είναι διαθέσιμο από την αρχική έκδοση των 1,6 λίτρων D-Drive E με τα 117 άλογα έως την κορυφαία 3 λίτρη έκδοση με τα 308 άλογα. Όσο για την τιμή του δεν έχει ακόμη ανακοινωθεί. Οι πωλήσεις όμως θα ξεκινήσουν από τον Νοέμβριο.